Φτάσαμε. Τι είναι εδώ? Το σπίτι του Βασίλη. Και γιατί ήρθαμε? Γιατί φεύγεις αύριο, Μπράιαν. Και λοιπόν? Υπάρχει κάτι πάρα πολύ σημαντικό που πρέπει να το μάθεις πριν φύγεις. Σ' ακούω. Μπράιαν, θυμάσαι την τελευταία νύχτα στο Βερολίνο που χωρίσαμε? Σου είπα ένα μεγάλο ψέμα τότε, το θυμάσαι? Πιο απ' όλα, μου είχες πει πολλά. Σου είχα πει ότι το παιδί που περίμενα το είχα χάσει. Νέλη, για το όνομα του Θεού, τι προσπάθεις να μου πεις? Το παιδί εκείνο ήρθε στον κόσμο, Μπράιαν. Τι πες? Την αλήθεια. Τώρα σου λέω την αλήθεια. Πού είναι? Εδώ είναι. Έλα. Πάμε. Καλημέρα, Βασίλη. Γεια σου, Νέλη. Τι κάνετε τώρα? Μια χαρούλα, μεγάλωσε. Βασίλη. Πού είναι το παιδί? Εκεί είναι. Να το. Ποιο είναι? Το πιο όμορφο μπασταρδάκι απ' όλα.